τίτλος αυτής της σύντομης εισήγησης είναι «Η ζωή στην πόλη, τρόποι και πρακτικές κατοίκησης». Στην ουσία είναι μια εισήγηση που περιλαμβάνει κάποιες γενικότερες σκέψεις για την αρχιτεκτονική και τον τρόπο με τον οποίο αυτή σχετίζεται με διάφορες κυρίαρχες προσεγγίσεις για το τι συμβαίνει σήμερα πλανητικά και προσπαθώ κατά το μέτρο του δυνατού να παραμείνω και να καταδείξω κάποιες σχέσεις της αρχιτεκτονικής με άλλα φαινόμενα που μας απασχολούν. Λοιπόν, θα ήθελα να διευκρινίσω τι εννοώ με η ζωή στην πόλη. Δεν αναφέρομαι σε έναν ιδιαίτερο τρόπο ζωής, όπως θα λέγαμε η ζωή στην ύπαιθρο, η διαμονή κοντά στη θάλασσα, η νομαδική ζωή στην έρημο ή η απομονωμένη διαβίωση στους πόλους και ούτω καθεξής. Αναφέρομαι με τον όρο ζωή στην πόλη σε μια συνθήκη, τουλάχιστον προσπαθώ με αυτόν τον όρο να περιγράψω μια συνθήκη, μια σχεδόν πλανητική συνθήκη και γι' αυτό οριακή, μέσα στην οποία βρισκόμαστε και εννοώ έναν πολυδιάστατο μηχανισμό όπου η κυβερνητικότητα, ο τρόπος δηλαδή που κατευθύνεται η συμπεριφορά των ανθρώπων, αναφέρομαι στον όρο αυτό κυβερνητικότητα έτσι όπως τον αναφέρει ο Φουκώ στη γέννηση της βιοπολιτικής και σε ένα από τα μαθήματα που έκανε το 1979. Αναφέρομαι λοιπόν στον τρόπο που κατευθύνεται η συμπεριφορά των ανθρώπων σε πολλά επίπεδα και έχει βαρύνουσα θέση που δεν εστιάζει τόσο στο ζήτημα της κατοίκησης αυτό καθεαυτό, έτσι, αλλά αφορά περισσότερο στο παγκόσμιο δεσπόζον οικονομικό μοντέλο και στη διόνυσή του, δηλαδή κατευθύνεται προς τα εκεί, έτσι όπως αυτό αναπτύχθηκε πιο έντονα και μετασχηματίζεται από τον 18ο αιώνα και μετά, που η πιο πρόσφατη εκδοχή του, που τη γνωρίζουμε όλοι μας, είναι ο νεοφιλελευθερισμός. Υπό αυτή την έννοια, οι όποιες άλλες ζωές που τις κατανοούμε με διαφορετικούς όρους, όπως για παράδειγμα γεωγραφικούς, έρχονται σε δεύτερη μοίρα, αν και δεν έχουν χάσει το ενδιαφέρον τους. Επηρεάζονται ωστόσο από τον ισχυρό μηχανισμό ζωής στην πόλη, μιας και το δίκτυο σχέσεων που αυτός παράγει είναι πυκνό, διαχέεται και αγγίζει ακόμα και τις πιο απομακρυσμένες κοινότητες και τόπους που ενδεχομένως να θεωρούμε ότι διαφεύγουν. Έτσι είναι ζητούμενο οι τρόποι και οι πρακτικές κατοίκησης σε περιβάλλοντα που παράγει αυτός ο μηχανισμός. Και πολύ περισσότερο το είδος των αρχιτεκτονικών πρακτικών που επινοούνται, ακολουθούνται, προβάλλονται, εφαρμόζονται αλλά και διδάσκονται. Είναι γεγονός ότι η κατοίκηση αφορά κυρίως τις πόλεις και οι οποίες ως πόλεις συνεχώς εξαπλώνονται. Η αναλογία, για παράδειγμα, κλεισμένων περιοχών και εδαφών, για παράδειγμα της αγροτικής εκμετάλλευσης, κλείνει δραματικά υπέρ το πρώτο. Επίσης, θα έχει ενδιαφέρον περισσότερο ως σημείωση, αν και έχει ιδιαίτερη σημασία, να προσθέσουμε ότι πλέον μιλάμε όλο και πιο πολύ για αστικές μάχες. Μάχες της πόλης δηλαδή, σε πολεοδομικά συγκροτήματα με την ευρύτερη έννοια και υλοποιημένες αστικές επεμβάσεις και όπου στρατός και αστυνομία επιχειρούν από κοινού στα πεδία αυτά δράσης. Είναι και αυτό μια ένδειξη ενός λόγου τον οποίο τον είχαμε συσχετίσει με άλλες γεωγραφικές περιοχές, αυτός αρχίζει να εντοπίζεται όλο και πιο συχνά στην πόλη. Οι λόγοι εξάπλωσης της πόλης γίνονται κατανοητοί, για παράδειγμα, εξετάζοντας τι συμβαίνει σήμερα. Ας πάρουμε την Κίνα, που είναι κάτι πολύ το έχουμε στο μυαλό μας όλοι, έτσι. Η δημιουργία νέων πόλεων ή η επέκταση υπαρχουσών αποτελεί κρατική στρατηγική επιλογή που αποσκοπεί κυρίως
στην παράταση των επιδιωκόμενων ρυθμών της οικονομικής της ανάπτυξης. Δηλαδή, η Κίνα εδώ και μερικά χρόνια αποφάσισε ως έναν αναδιπλασιασμό, μία αναδίπλωση μάλλον καλύτερα, όπου μετακινώντας πληθυσμό από τις αγροτικές περιοχές σε αστικά συγκροτήματα για την οικονομική της ανάπτυξη. Αυτή όμως η προσέγγιση είναι, θα έλεγα, κάπως ελλειπής. Αν πάμε ένα βήμα πιο πίσω, θα δούμε πως πρόκειται για τον τρόπο που δραστηριοποιείται εκεί, δηλαδή στη χώρα της Κίνας, αυτό που ονομάζουμε κεφάλαιο, είτε το εγχώριο είτε το διεθνές, για να αναπαραχθεί και μέσω των επενδύσεων. Θα ήθελα να πω το εξής, ότι σε αυτή την παρουσίαση πολύ συχνά παίζει πολύ σημαντικό ρόλο το και που χρησιμοποιώ. Αυτό σημαίνει ότι δεν είναι μόνο αυτό, αλλά υπάρχουν και άλλα πράγματα τα οποία συνυπάρχουν. Και αυτός ο τρόπος που γίνεται αυτή η αναπαραγωγή, θα λέγαμε, δεν είναι ούτε απλός, ούτε αμεληταίος και δεν φαίνεται προοπτικά να εξαντλείται. Έτσι. Στο χρηματοπιστωτικό σύστημα, τα αρχιτεκτονικά προϊόντα εξακολουθούν να ελκύουν τα διεθνή χρηματιστήρια. Στη συγκεκριμένη εικόνα βλέπουμε αυτό το οποίο, ένα project το οποίο πρόκειται να γίνει στην Κύπρο και θα λέγαμε ότι είναι μία επένδυση κάποιων δις στα πρότυπα αυτών που μαθαίνουμε, των project που έχουν γίνει στις χώρες, τις αραβικές χώρες, Ντουμπάι κτλ. Και είναι μία, θα λέγαμε, μέγα επένδυση όπου δεν ξέρω αν μπορείτε να καταλάβετε τι αστικό περιβάλλον δημιουργείται, τι διαμορφώσεις παραθαλάσσιες θα επισυμβούν αν αυτό συμβεί και πολλά άλλα πράγματα. Αυτά επίσης προς το παρόν δεν τους δίνω μια αρνητική ή μια θετική χρειά, δεν είναι αυτή η πρόθεσή μου, απλά περιγράφω κάποιες καταστάσεις. Έχει λοιπόν στραφεί η Κίνα και προς την πολεοδομική και οικιστική δραστηριότητα και στη συγκεκριμένη περίπτωση υλοποιείται με μέγα κλίμακα. Προϋπόθεση αποτελεί μετακίνηση πληθυσμών και σε ορισμένες περιπτώσεις αναγκαστική μετακίνηση πληθυσμών στους νέους αστικούς τόπους διαμονής ως νέο εργατικό δυναμικό αλλά και ως καταναλωτές. Η κάθε πόλη και η κάθε ζωή που εκκινεί εκεί είναι κυρίως αποτέλεσμα μιας διαρκούς εξέλιξης οικονομικής δραστηριότητας που χρησιμοποιεί και την όποια αρχιτεκτονική έκφραση και την τεχνολογία κατασκευής, δημιουργώντας έτσι νέα σχεδιαστικά αστικά τοπία που προστίθεται στα υπάρχοντα, εγκαθιστώντας υποδομές διασύνδεσης και μετακίνησης, μετατοπίζοντας την καλλιέργεια από το έδαφος σε πολυεπίπεδα ψηλά κτίρια. Μπορείτε να ανατρέξετε στο ίντερνετ και να δείτε διάφορα τέτοια project κυρίως στην περιοχή της Κίνας με κατακόρυφα τοποθετημένα χωράφια με υδροκαλλιέργειες κτλ. Που μέσα στο πλαίσιο της αυτόνομης ενεργειακά κοινότητας ωστόσο έχουμε ένα διαφοροποιημένο καινούριο αστικό περιβάλλον το οποίο προστίθεται. Ωραία. Προκαθορίζεται δηλαδή πληθωρικά, έτσι προσπαθώ να παίξω και με το πλήθος αλλά και με την πολλαπλότητα των τρόπων με τον οποίο μπορεί να έχει συμβεί αυτό και προγραμματικά ο τρόπος ζωής των νέων κατοίκων. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι τρόποι αυτοί δεν αλλάζουν
Έτσι, διότι εδώ δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι πέραν του χαρακτηρισμού ότι έχουμε νέους εργαζόμενους και νέους καταναλωτές, το υποκείμενο εξακολουθεί να υπάρχει. Έτσι. Άρα υπάρχει εν δυνάμει και η απάντηση ή η κριτική στάση απέναντι σε όλη αυτή τη νέα κατάσταση, η αντίδραση κτλ. Έχουμε λοιπόν μια γιγάντια και ορμητική κίνηση κατάληψης και κάλυψης του εδάφους και μορφοποίησής του με τη βοήθεια και της αρχιτεκτονικής. Πόσο αναγκαία λοιπόν είναι όλα αυτά, ένα βασικό ερώτημα, και για ποιους. Αυτή η περιγραφή έτσι, είναι αρκετά αφαιρετική και σχηματοποιημένη και ενδεχομένως να παραβλέπει κάποιες ποιότητες και άλλες πτυχές. Αλλά αυτό που με ενδιαφέρει περισσότερο είναι να δώσω ένα γενικό περίγραμμα αυτής της γενικής συνθήκης που φαίνεται να ισχύει, όχι μόνη της, αλλά έχει έναν κυρίαρχο ρόλο, μέσα στην οποία κινείται και η αρχιτεκτονική, αλλά και η τέχνη, για να μην το ξεχνάμε αυτό, και θα έλεγα χωρίς πολύ διαφορετικούς όρους. Βέβαια υπάρχουν ή δημιουργούνται διάσπαρτες νησίδες διαφοροποιημένης διαβίωσης ή κατοίκησης, είτε μέσα στα πολεοδομικά συγκροτήματα, είτε σε άλλα περιβάλλοντα, τα οποία δεν τα ονομάζουμε αμυγός πολεοδομικά, οι οποίες παραμένουν όμως ή θα ήθελα να παραμείνουν ως νησίδες με ιδιαίτερο εσωτερικό και τοπικό χαρακτήρα, αλλά και με μια ιδιαίτερη σχέση με το περιβάλλον τους. Έτσι. Εδώ θα ήθελα να αναφέρω, για παράδειγμα, αυτές τις προσπάθειες τύπου οικοκοινότητες, που καταστατικά θα έλεγα περιλαμβάνουν και εκφράζουν διαφορετικές πολιτικές και κοινωνικές δομές, εξουσίες, διαχειρίσεις, τον τρόπο που αντιλαμβάνονται τα δικαιώματα κτλ. Φυσικά, σε αυτού του είδους τα εγχειρήματα, στα οποία μπορεί κανείς να κάνει πολύ μεγάλη κριτική, υπάρχει και το ζήτημα της κλίμακας. Δηλαδή, όταν αυτά μεταβαίνουν σε πολύ μεγαλύτερες κλίμακες, εκεί υπάρχει ένα ζήτημα το πώς μπορούν να λειτουργήσουν και συμβαίνουν και άλλα ζητήματα, τα οποία μπορούμε να συζητήσουμε. Ή θα έλεγα, υπάρχουν πρακτικές οι οποίες ασκούν κριτική σε καταστάσεις, αυτό που ονομάζουμε καταστάσεις εκτάκτου ανάγκης. Αυτό το οποίο βλέπετε εδώ είναι μία δράση της νομαδικής αρχιτεκτονικής με αφορμή το ναυάγιο, το πρόβλημα με τη Λαμπεντούζα και τον πνιγμό πάρα πολλών μεταναστών έγινε στο παλιό χρηματιστήριο της Αθήνας, στα πλαίσια του Άγκορα, της Biennale Τέχνης, όπου ήταν ένα δρόμενο μέσα στο πλέον εγκαταλειμμένο αλλά επαναχρησιμοποιημένο χώρο του χρηματιστηρίου, και αυτό που βλέπουμε εδώ είναι μία τελική φάση, εικόνα θα λέγαμε, μια κατάληξη αυτού του δρόμενου, όπου σώματα ενίδη, σώματα πνιγμένα, άψυχα, που επιπλέον πάνω στην επιφάνεια της θάλασσας, εδώ ξαπλώνουν πάνω σε αυτό το πορτοκαλί πανί που σχετίζεται με τις ελέγχους διάσωσης κτλ. Έλεγα λοιπόν ότι για τις καταστάσεις εκτάκτου ανάγκης ή τις καταστάσεις εξαίρεσης, εδώ είναι από το κύριος, δεν ξέρω, το βελάκι, αυτός εδώ ο κύριος είναι ο κύριος Αγκάπε,
στο θέατρο Εμπρός όταν είχε έρθει να μιλήσει. Και το λέω αυτό, έχετε στο νου σας και βιβλιογραφικά, ήδη αναφέρθηκε και το πρωί από τον, νομίζω από τον Κοτιόνι. Λοιπόν, ας πάμε παρακάτω. Ο David Harvey μιλάει για το δικαίωμα στην πόλη, περιγράφει με διεισδυτικό τρόπο τη σχέση της πόλης με το κεφάλαιο, τον νεοφιλελευθερισμό και το χρηματοπιστωτικό σύστημα. Το ότι το περιγράφει διεισδυτικά δεν σημαίνει ότι το μοντέλο το οποίο παρουσιάζει είναι ένα ασφαλές μοντέλο. Υπάρχουν πάρα πολλά σημεία στα οποία μπορεί κανείς να ασκήσει κριτική. Από τη μία μεριά έχουμε αυτό και από την άλλη μεριά έχουμε το δικαίωμα στην πόλη του Λεφεύρ, το γνωστό βιβλίο, πάνω στο οποίο έχουν χτιστεί και εκπαιδευτικά αρκετές γενιές αρχιτεκτόνων. Εγώ δεν θα μιλήσω ούτε για το ένα ούτε για το άλλο, αλλά ήθελα να κάνω ένα σχόλιο για το δικαίωμα και να πω το εξής. Γενικά όταν μιλάμε για τα δικαιώματα ή για το δικαίωμα, αυτό το οποίο μπορεί να εννοούμε είναι ότι επιθυμίες, ανάγκες, αιτήματα. Όπως για παράδειγμα το δικαίωμα στην έκφραση, το δικαίωμα στην εκπαίδευση, το δικαίωμα στην εργασία κτλ. Η έννοια του δικαιώματος με το περιεχόμενο που χρησιμοποιείται μέχρι σήμερα, λίγο πολύ, είναι μια κατασκευή των νεότερων πολιτικών φιλοσοφιών από τον 17ο αιώνα και μεταγενέστερα. Ένας τρόπος νομικός πολιτικός να υποστηριχθούν τα νέα πολιτικά μορφώματα που εμφανίζονται εκείνη την περίοδο και ιδιαίτερα το αστικό κράτος που αντικατέστησε την φεουδαρχία. Ο εικονιζόμενος John Locke, φιλόσοφος και γιατρός, τον 17ο αιώνα ορίζει το δικαίωμα στη ζωή, ωραία, στην ιδιοκτησία και στην ελεύθερη έκφραση ως κύρια δικαιώματα που το κράτος πρέπει να προστατεύσει, να εγγυάται, έτσι ώστε και αυτό να είναι νόμιμο απέναντι στους πολίτες πάνω στους οποίους στηρίζεται για να υπάρχει. Ας επικεντρωθούμε στο δικαίωμα της ιδιοκτησίας, μιας και αυτό μπορεί να συσχετιστεί με το δικαίωμα στην πόλη, με πολλούς τρόπους, αλλά και με άλλες καταστάσεις όπως εκείνη της κατάστασης εξαίρεσης. Και επίσης γιατί η αρχιτεκτονική ή οι αρχιτεκτονικές πρακτικές έχουν να κάνουν άμεσα με την ιδιοκτησία, την ατομική, την δημόσια. Μία διευκρίνηση για τη διαφορά ανάμεσα στο δικαίωμα και στην ανάγκη. Και αυτό το αναφέρω γιατί η ανάγκη είναι ένας όρος τον οποίο χρησιμοποιούμε πάρα πολύ συχνά στην αρχιτεκτονική. Στο DNA της αρχιτεκτονικής υπάρχει ο όρος ανάγκη, ανθρώπινη ανάγκη κτλ. Το δικαίωμα είναι μια κοινωνική κατασκευή, μια κοινωνική, θα λέγαμε, συμφωνία, η οποία μεταβάλλεται. Έτσι, δεν είναι κάτι παγιωμένο. Και αυτό έχει να κάνει από τα μέρη που συμφωνούν. Ο όρος ανάγκη είναι πιο κοντά στην ανθρώπινη ιδιότητα και γι' αυτό μπορούμε να μιλάμε και για φυσικές ανάγκες. Έτσι. Σε αντίθεση, προσέξτε, με τα φυσικά δικαιώματα, τα οποία πέραν εκείνου της ύπαρξης, ότι έχω δικαίωμα να υπάρχω. Έτσι. Έχω δικαίωμα να υπάρχω. Θυμηθείτε τώρα αυτό το οποίο λέγαμε, έλεγε ο Σταφυλάκης προηγουμένως για τον Βασιλιά. Έτσι, θα το βρούμε και λίγο παρακάτω. Ενώ το δικαίωμα σχετίζεται με την ιδέα του πολίτη και το αστικό κράτος, με την ιδιότητα του πολίτη, μέσω της οποίας συμμετέχουμε ή συμμετέχει, για να μην
θορυβηθείτε, αναγνωρίζεται από το κράτος. Αυτές οι ιδιότητες, δηλαδή η ανθρώπινη και του πολίτη, δεν είναι πάντα αντίθετες. Μπορεί όμως σε ορισμένες περιπτώσεις η ανθρώπινη να προϋποθέτει εκείνη του πολίτη, μιας και η τελευταία σχετίζεται με το δίκαιο, με νομικές διαδικασίες. Συνήθως σχεδιάζουμε για ανθρώπους που θεωρείται δεδομένη η συνύπαρξη αυτών των ιδιωτήτων. Σκεφτείτε, όσον αφορά την ιδιοκτησία που νόμιμα κατέχει κάποιος, τι ρόλο αυτή μπορεί να παίξει ως προς την ιδιότητά του ως πολίτης. Ή αν κάποιος δεν κατέχει ιδιοκτησία σήμερα, τι είδους δικαιώματα έχει. Βλέπε, για παράδειγμα, οι άστεγοι. Μία κατηγορία. Οι άλλοι είναι αυτοί που έχουν έρθει από άλλες χώρες. Οι άνθρωποι χωρίς χαρτιά κτλ. Και να το σκεφτούμε αυτό πολύ περισσότερο σε σχέση με όλο αυτό που εννοούμε πόλη. Και αυτά συνδυάστητα με την αρχιτεκτονική, τους αρχιτέκτονες, με όσους κάνουν σπουδές, και εννοώ και το πώς και σε τι βαθμό αυτά ενσωματώνονται στην αρχιτεκτονική εκπαίδευση. Και πολύ περισσότερο, μιας και η αρχιτεκτονική βασίζεται στις ανθρώπινες ανάγκες, πώς τις αντιλαμβάνεται, πώς τις εννοεί σήμερα και ο αρχιτέκτονας, έτσι, αλλά και αυτό που εννοούμε κοινωνία, που δεν είναι προφανώς ένα συμπαγές μόρφωμα. Η εικόνα που δείχνω είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα από το κέντρο της Αθήνας. Δεξιά κάτω είναι το γνωστό συγκρότημα κατοικιών δίπλα στο μεταξουργείο, απέναντι δηλαδή από το παλιό μεταξουργείο, για το οποίο έχει γίνει αρχιτεκτονικός διαγωνισμός, έχει χτιστεί, έχει μένει κόσμος εκεί, εξαιρετικό από μία έννοια συγκρότημα, γνωστού ύφους αρχιτεκτονικού, η λογική ενός οικοδομικού σχεδόν τετραγώνου με εσωτερική αυλή, η είσοδος σε αυτό με κάρτα για τους ενίκους για λόγους ασφαλείας κτλ. Με ενδιαφέρον εξοπλισμό, design, πράγματα, αυτά που μας ενδιαφέρουν και σχεδιάζουμε. Σε μια περιοχή που τριγύρω υπάρχουν αυτές οι πολυκατοικίες που βλέπετε και ξαφνικά εμφανίζεται μία κυρία, μία γυναίκα που, όπως καταλαβαίνετε, ίσα που φαίνεται πίσω από την κολόνα και είναι η φωτογραφία επί τούτου τραβηγμένη έτσι, η οποία εδώ και λίγο καιρό διαμένει εκεί. Το κρεβάτι της, το στρώμα της είναι πίσω από την κολόνα, όπως και αυτή, για λόγους προφανείς, έτσι, δεν μπορούσα καν να αντιμετωπίσω φωτογραφικά αυτό. Υπονοείται όμως αυτή η παρουσία και το ενδιαφέρον είναι το πώς σχετίζεται αυτή η εικόνα με ένα σχεδιασμένο συγκρότημα αυτής της ποιότητας, ενδιαφέρον συγκρότημα όντως, αλλά αυτές οι συγκρουόμενες εικόνες που συνυπάρχουν, καταστάσεις μάλλον, όχι εικόνες, που συνυπάρχουν. Ξαναγυρίσω σε αυτό που έλεγα για την ανθρώπινη ιδιότητα και λέω ότι μας αναγνωρίζετε μόνο αν μας αναγνωρίζετε η ιδιότητα του πολίτη. Δηλαδή, οι άνθρωποι χωρίς ηθαγένεια, οι μετανάστες, οι άνθρωποι από εμπόλεμες περιοχές, και ας σκεφτούμε σε τι συνθήκες αυτοί κατοικούν, τι χώρους σχεδιάζει η πολιτεία για να ζήσουν έστω, και προσωρινά. Όλα αυτά τα ερωτήματα πατάνε σε πραγματικές ανάγκες, αλλά θα έλεγα και έναν άλλο όρο, σε εξαναγκασμούς. Και υπό αυτή την έννοια μας απασχολούν και μέσα από την ιδιότητά μας ως αρχιτέκτονες. Μια ιδιότητα που μας νομιμοποιεί στο υπάρχον αστικό κράτος. Μια ιδιότητα που μας δίνει
μια θέση, μια εξουσία. Ωραία. Ένα ρόλο, μια ταυτότητα. Και το ερώτημα είναι, λέω τα πλέον προφανή, τι κάνουμε μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Προφανώς τι σχεδιάζουμε, έτσι, πώς σχεδιάζουμε και πώς διαχειριζόμαστε αυτή την εξουσία. Ο καθένας από εμάς έχει μια μικρή εξουσία. Ωραία. Ο κύριος Μπερνάρ Τσουμί το 2007 έλεγε πως ο αρχιτέκτονας είναι μέρος της εξουσίας. Έτσι. Η αρχιτεκτονική πάντα υπηρετεί, σε εισαγωγικά, τον βασιλιά. Είτε πρόκειται για τον βασιλιά της πολιτικής, του πολιτισμού ή του εμπορίου. Ξεκάθαρη άποψη. Και νομίζω ότι είναι μια άποψη η οποία πηγαίνει πιο κοντά σε αυτό που μας περιέγραψε προηγουμένως ο Σταθυλάκης, με μια μετάθεση αυτής της ιδέας μέσα στον χρόνο. Αναζητά, θα έλεγα, εγώ αλλιώς, το καταλαβαίνω ότι υπονοεί ότι το κενό εδώ δεν υπάρχει, αλλά δημιουργείται ένας βασιλιάς. Δηλαδή είναι πολλές φορές μέσα στο DNA της ιδιότητας του αρχιτέκτονα, αλλά αυτό δεν ισχύει έτσι, πάντα για όλους. Ωραία. Λοιπόν, αυτό λοιπόν πρέπει να το κατανοήσουμε και επίσης γιατί πρέπει να το κατανοήσουμε, γιατί πρόκειται για μια επιλογή, μια απόφαση και ίσως μια αναγκαία απόφαση μερικές φορές. Μπορεί κάποιος για διάφορους λόγους να πάρει αυτή την απόφαση. Ωραία. Στη συγκεκριμένη δήλωση, ο Τσουμί δεν αναφέρεται, ας πούμε, στην κοινωνία ή σε άλλα ζητήματα, στην κοινωνία έτσι όπως την ανομοιογενή και με τις εσωτερικές της συγκρούσεις και έτσι. Αυτού του είδους η επιλογή, δηλαδή η διαχείριση αυτής της εξουσίας, εμφανίζεται και με έναν άλλο τρόπο. Δηλαδή όταν θέτεις ως αρχιτέκτονας, προσέξτε τώρα, ερωτήματα πάρα πολύ κέρια. Δηλαδή, για ποιο λόγο να ξανασκεφτούμε έναν τόπο, δεν με ενδιαφέρει, ξεχάστε το Athens. Ωραία. Και ποιος παράγει τη σκέψη. Ωραία. Αυτό έχει επίσης ενδιαφέρον, το πώς εμφανίζεται, δηλαδή αυτό το είδος της εξουσίας που έχουν οι αρχιτέκτονες και σε αυτήν εδώ την εικόνα είναι ο τίτλος μιας δηλαδή μερίδα νομίζω ήταν αυτό. Μπορεί να υπάρξει αστική αναγέννηση χωρίς χαμένους. Δηλαδή και μόνο ο τίτλος αυτός σημαίνει, με άλλα λόγια, ότι υπάρχει ένας απριόρι, θα έλεγα έτσι υπερβολικά, διαχωρισμός. Κάποιοι θα χάσουν. Και το κάποιοι θα χάσουν μεταφράζεται, για να το πούμε λίγο σκληρά, όποιος έχει τη δύναμη να επιβάλλει αυτό που σχεδιάζει. Αυτά είναι προφανή, αλλά καλό είναι μέσα σε ένα τέτοιο εργαστήριο, παρόλο ότι βιαζόμαστε να κάνουμε την παρουσίαση της Πέμπτης, η οποία φαντάζομαι θα είναι εκπληκτική, ας πάρουν και αυτά τα... Διότι εκεί θα φανεί, όταν θα απαντήσετε εν μέρη, κατά την άποψή μου, και σε τέτοιου είδους ερωτήματα. Το ρόλο τον οποίο έχετε, και στον οποίο σας δίνει και ένα είδος εξουσίας, δεν λέω την αρρώστια, έτσι, αλλά επηρεάζει τα πράγματα. Και φυσικά ένα ακόμα παράδειγμα, όπου εδώ έχω σημειώσει για να το δείτε και πιο εύκολα,
τη δήλωση του Αλφρέντο Ρίλενμπουργκ, ναι. Κατά τα άλλα συμπαθής, εκπληκτικός άνθρωπος, δραστήριος, αλλά δεν εξετάζουμε τον χαρακτήρα αυτού του ανθρώπου. Προσέξτε, δεν είναι οι αναφορές προσωπικές. Με ενδιαφέρει τι λένε, πώς το λένε και τι αυτό μπορεί να σημαίνει. Μπορεί να κάνω και λάθος. Αλλά όταν κάνεις μία δήλωση, η οποία λέει η πόλη είναι με τον τρόπο της κατακαιρματισμένη σε γκέτο πλουσίων και φτωχών. Εσείς τι καταλαβαίνετε? Ότι η πόλη είναι ένα υποκείμενο που αποφασίζει από μόνη της μία εκδοχή να χωριστεί, δηλαδή να πάθει να δημιουργήσει έναν διεισμό, ένα σχίσμα, να αυτοτραυματιστεί και από εδώ θα πάνε οι πλούσιοι και από εκεί θα πάνε οι φτωχοί. Και αυτά τα δίπολα μπορεί να είναι διαφόρων ειδών. Δεν με ενδιαφέρει αν είναι. Εντάξει, εδώ με βολεύει γιατί μιλάω και για την οικονομία και είναι και λίγο ένα θέμα το οποίο μας. Είναι και λίγο εύκολο θέμα υπό μία έννοια, αλλά αυτό δεν μπορεί. Έχει επιλέξει μία θέση. Έχει επιλέξει μία θέση η οποία μπορεί να έχει και μία ιδεολογική πίσω βάση πολύ πιο ισχυρή. Δεν είμαι, για παράδειγμα, με τις αγορές, δεν είμαι με την αριστερή σκέψη, θα πρέπει αυτά τα δύο να συμβιβαστούν. Άλλο statement αντίστοιχο. Και λέει παρακάτω, πρέπει να δημιουργήσουμε γέφυρες. Δηλαδή, ποιοι, οι αρχιτέκτονες, άλλος ένας ρόλος, γεφυροποιός. Ο αρχιτέκτονας γεφυροποιός. Και για να είναι βιώσιμα τα πράγματα, βιώσιμα πόσο συχνά τα ακούμε? Τι σημαίνει βιώσιμη ανάπτυξη, για παράδειγμα, που το ακούμε πολύ πιο συχνά? Δηλαδή, άμα γκουγκλάρουμε αυτό στις εφημερίδες, γίνεται χαμός. Τι σημαίνει να είναι βιώσιμα τα πράγματα? Για ποιους? Για ποιους να είναι βιώσιμα τα πράγματα? Έτσι, πρέπει καταρχήν να είναι αποδεκτά. Προσέξτε τώρα, επανέρχεται στον αρχικό διαχωρισμό ότι εμείς που θα αποφασίσουμε, με κάποιο τρόπο πρέπει αυτό που θα αποφασίσουμε να γίνει αποδεκτό από τους άλλους. Αυτό καταλαβαίνετε. Προχωράμε. Και να υποστηρίζονται από τους ανθρώπους. Αυτό είναι επίσης ενδιαφέρον, διότι ξαφνικά, θα το δούμε και λίγο παρακάτω αυτό, υπάρχουν οι αρχιτέκτονες και υπάρχουν και οι άνθρωποι. Έτσι. Αυτός ο διαχωρισμός που αναπαράγεται με διάφορους τρόπους είναι επίσης, σας άγχωσα, σε άγχωσα. Ναι. Λέω. Λοιπόν, προχωράω και αναρωτιέμαι αν δικαιούστε να σχεδιάζετε, ξαναγυρίζω λίγο σε αυτή τη σχέση την ιδιότητα του πολίτη, τη σχέση με την ιδιοκτησία, αν δικαιούστε, ενώ θεσμικά, να σχεδιάζετε και να κατασκευάσετε μια κατοικία ή ένα απλό αστικό καταφύγιο για έναν άστεγο. Έτσι. Ή τέλος πάντων, μην έχετε στο μυαλό σας τις περιπτώσεις της εγχώριας, γιατί αυτό είναι πολύ πιο γενικευμένο φαινόμενο με διάφορες μορφές. Έτσι. Ή ακόμα ο σχεδιασμός για κοινόχρηστη χρήση ενός χώρου, σε ποιους εν τέλει απευθύνεται και ποιους επιτρέπεται να περιλάβει. Αυτό για παράδειγμα που ακούγαμε χθες περί οικειοποίησης. Ο άλλος, αν δεν θέλει, δεν θα οικειοποιηθεί κανέναν χώρο που σχεδιάζουν. Άρα πρέπει να αναζητηθεί, πέρα του ελκυστικού σχεδιασμού, του εύχριστου κτλ. Και του λειτουργικού κτλ. Θα πρέπει κανείς να έχει στο μυαλό του ότι όλο αυτό το εγχείρημα που κάνει, που μπορεί να είναι εκπληκτικό, έτσι, ότι είναι στον αέρα και εξαρτάται από τον άλλο. Εδώ εμφανίζεται η έννοια του άλλου. Ο άλλος είναι αυτός
που αυτό που εμείς σχεδιάζουμε, έτσι, θα το κάνει δικό του και του δώσει ύπαρξη. Ο άλλος μπερδεύουμε την έννοια του προγράμματος με την απόφαση ενός άλλου ανθρώπου, τον οποίο εκείνη την ώρα δεν τον ελέγχουμε. Δεν μπορεί να αναγκάσεις κάποιον, επειδή έφτιαξε ένα εκπληκτικό συγκρότημα, να έρθει να μείνει. Δεν γίνεται. Μπορεί να έρθει για άλλους λόγους και εκεί αρχίζει και εμφανίζεται και ο τρόπος που σχεδιάζουμε, έτσι, και ο ρόλος τον οποίο παίζουμε μέσα σε αυτό το παιχνίδι. Πάμε σε πιο ενδιαφέροντα πράγματα. Το επιχείρημα λοιπόν που διατύπωσε πριν λίγες μέρες πολιτικός στη χώρα μας, με αφορμή την κατεδάφιση καταβλισμού Ρωμά στην Αθήνα και για να δικαιολογήσει την ενέργεια του κράτους, ήταν ότι εκεί που ζούσαν αυτή η ομάδα έως σήμερα και όπως αυτοί ζούσαν, προσέξτε τώρα, κάνω μια μικρή παύση, είπε συγκεκριμένα, γύρω τους ζουν άνθρωποι. Ορίστηκε δηλαδή μια διπλή διαφορά. Η παραμονή τους σε ιδιοκτησία άλλων που είναι παράνομη και ο τρόπος ζωής τους. Έχει επίσης ενδιαφέρον να δει κανείς το νέο περιβάλλον που τους πήγαν αυτούς τους ανθρώπους ή θα τους πάνε, δεν με ενδιαφέρει, όχι μόνο ως ποιότητα χώρου, δέστε πάνω δεξιά, ως ποιότητα σχεδιασμού, αλλά και το πώς ορίζεται το περιεχόμενο της ανάγκης και των δικαιωμάτων. Έχω ανάγκη για στέγαση, έχω ανάγκη να μείνω κάπου. Είναι μια ανάγκη ανθρώπινη. Ωραία. Και τι δικαιώματα έτσι έχω όσον αφορά το νέο μου τόπο. Λοιπόν, εδώ είναι στο όρος πατέρα, κάπου μακριά, απομονωμένη, από ό,τι έχω καταλάβει, αλλά σας έχω κυτρινίσει κάποιες λέξεις που μπορεί να μας κεντρήσουν περισσότερο το ενδιαφέρον και να έχουμε μια κουβέντα ίσως πιο μετά. Αυτή λοιπόν όλη η κουβέντα και αυτές οι καθημερινές ιστορίες μας συνδέουν με το θέμα του δημόσιου χώρου. Έτσι, να αναφερθώ κι εγώ. Χρειάζεται όμως εδώ να γίνει κατανοητό ότι ο θεσμοθετημένος και σχεδιασμένος υλικός χώρος δεν σημαίνει ότι απευθύνεται, αφορά όλους. Ότι είναι ένα είδος κοινού χώρου για όλους. Δηλαδή που μπορεί να τους δεχτεί όλους. Αυτό είναι μια ψευδαίσθηση. Και μου κάνει πολύ εντύπωση, επειδή ο δημόσιος χώρος και στις σπουδές της αρχιτεκτονικής είναι κυρίαρχο αντικείμενο και πολύ περισσότερο οι πλατείες, ο σχεδιασμός πλατειών, αυτό το πράγμα παραβλέπεται. Δηλαδή κάπου είναι λάθος όλο αυτό ως εκπαιδευτικό αντικείμενο όπως έχει στηθεί. Ή τουλάχιστον από όσο ξέρω εγώ. Μπορεί να κάνετε λάθος και εσείς ίσως είσαστε πιο ενεργοί, έτσι, γνωρίζετε καλύτερα τα πράγματα. Αυτός ο χώρος, δηλαδή ένας δημόσιος χώρος, γίνεται, θα λέγαμε, συλλογικός ή αποκτά μια συλλογικότητα μέσα από την πρακτική και τις πρακτικές, μέσα από την πρακτική τόπου, ας πούμε, παρουσία των ανθρώπων και τις πρακτικές που αυτοί επιτελούν εκεί. Φέρνω το γνωστό παράδειγμα της πλατείας Συντάγματος, όπου εκεί καθημερινά στέκεται ο πληθυσμός της πόλης, έτσι. Αυτή η πλατεία απέκτησε διαφορετικό χαρακτήρα, υπό μία έννοια πολιτικό, υπό άλλη έννοια του κοινού, έτσι, πριν μερικά χρόνια, και αυτό το γνωρίζετε. Έτσι.
Αυτό η αρχιτεκτονική, όπως σας είπα και προηγουμένως, δεν μπορεί όμως να το ορίσει. Έτσι. Μπορεί όμως να συμβάλλει ως ενδεχόμενο, ως ανοιχτή χωρική δυνατότητα, έτσι, που επαφείται στη βούληση του άλλου ή ομάδων, έτσι, στην απόφασή του. Η ανάγκη των ανθρώπων να συγκεντρώνονται και κυρίως για πολιτικούς λόγους, να διεκδικήσουν τα δικαιώματά τους, να διαμαρτυρηθούν, να συμμετέχουν σε μεγάλες κλίμακες κινητοποίησης, αν φυσικά θέλουν να το κάνουν αυτό ή αν γνωρίζουν λίγο πολύ γιατί να το κάνουν, τότε μπορεί ένας οποιοσδήποτε χώρος να αποκτήσει αυτό που λέμε δημόσιο χαρακτήρα, έτσι όπως το νοούμε στην αρχιτεκτονική. Ωραία. Και γι' αυτό βλέπετε ότι τα τελευταία χρόνια, θα έλεγα, πιο ενδιαφέρον έχει μία λεωφόρος, πιο ενδιαφέρον έχει από την άποψη του δημόσιου χώρου χωράφια εδώ και εκεί, όπου ο κόσμος διεκδικεί, η παρουσία του δηλαδή δεν αναστέλλεται σε αυτούς τους χώρους επειδή εκεί δεν είναι πλατεία, επειδή εκεί δεν είναι πεζόδρομος, επειδή εκεί δεν είναι ό,τι αυτό ονομάζουμε στο αρχιτεκτονικό πρόγραμμα σχεδιασμός δημόσιων χώρων. Ωραία. Με αφορμή αυτό, θυμάμαι κάποιες κουβέντες που είχαν γίνει μετά το 2008 που αφορούσαν όμως τους καλλιτέχνες, και εδώ μπορεί να μας βοηθήσεις, ενδεχομένως ίσως μετά, όπου αναρωτιόντουσαν τι να κάνουν ως, θα λέγαμε, άνθρωποι της τέχνης μπροστά σε αυτό το οποίο συνέβη το 2008 και μετά στην Αθήνα, όλα αυτά τα επεισόδια. Δηλαδή, πώς να συμπεριφερθούν, πώς να... Υπήρχε εκεί έξω μια δημόσια σφαίρα, ας πούμε, που είχε δημιουργηθεί και οι καλλιτέχνες, αλλά και πολλοί αρχιτέκτονες, θα λέγαμε, ίσως λιγότερο γιατί τον μπέρδευαν λίγο πολύ με τον δημόσιο χώρο, έτσι όπως τώρα έχουν μάθει να σχεδιάζουν. Αλλά οι καλλιτέχνες είχαν βρεθεί σε κάποιοι, όχι όλοι, σε μια απόγνωση πώς, τι να κάνουμε με όλο αυτό, δηλαδή ποιος είναι ο ρόλος μας μέσα σε όλο αυτό το οποίο συνέβαινε, σε όλο αυτό το δημόσιο, σε όλη αυτή τη δημόσια σφαίρα την εκπληκτική που είχε δημιουργηθεί τότε. Εδώ θέλω να κάνω μια μικρή παρατήρηση, η οποία έχει να κάνει με το εξής, ότι θα έλεγα ότι δεν με ενθουσιάζει για πάρα πολλούς λόγους, αλλά δεν θα ήθελα εδώ να τους αναπτύξω γιατί θα πάμε αλλού. Αυτό που θα ονόμαζα αρχιτεκτονική προτζεκτοποίηση είναι ένας όρος τον οποίο, αν θέλετε, μην τον καταγράφετε, απλά τον χρησιμοποιώ τώρα και θα εξανεμιστεί σε λίγο. Τέτοιων συνθηκών που περιέγραψα προηγουμένως, η δημιουργία δηλαδή χώρων διαμαρτυρίας ως project. Σχεδιάζω ένα χώρο διαμαρτυρίας. Σχεδιάζω ένα χώρο κρίσης. Εντάξει. Και χρησιμοποιώ τα σχεδιαστικά εργαλεία της αρχιτεκτονικής ως ένα μεταχρονολογημένο σχολιασμό των κοινωνικών διαδικασιών που έχουν προηγηθεί. Και που όχι μόνο αυτό, διεκδικώ και τη δημιουργία νέων τύπων μιας τυπολογίας χώρου. Αυτό το αφήνω ασχολίαστο. Αυτές οι δύο εικόνες που έχω δείξει εδώ και εδώ είναι μία δράση που είχαμε κάνει με την ομάδα Αστικό Κενό πριν μερικά χρόνια και αποσκοπούσε στην άρση των ορίων ή ας πούμε των συνόρων καλύτερα, για να πω στη λογική του εργαστηρίου, των συνόρων
σε ένα κεντρικό οικοδομικό τετράγωνο της Αθήνας, όπου ενώ υπήρχε επαρκής, ενδιαφέρον, ενδιάμεσος χώρος ανάμεσα σε αυτά τα δημόσια κτίρια, οι περιφράξεις δεν επέτρεπαν τη διαπερή κίνηση. Έτσι. Το λέω πάρα πολύ απλοϊκά και αδικό αυτή τη δράση, γιατί ήταν μια από τις δράσεις που με ενδιέφεραν πάρα πολύ. Τώρα, μέσα σε όλη αυτή την προβληματική που στην ουσία αποσκοπεί στο να δούμε ποιο είναι το πλαίσιο της αρχιτεκτονικής, ποιο είναι το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινείται η αρχιτεκτονική, δηλαδή δεν είναι μια πλήρης περιγραφή, αλλά είναι αποσπάσματα, έτσι. Είναι η πρόσληψη και η αναπαραγωγή της πραγματικότητας μέσα από την σύνταξη καταλόγων. Η αναζήτηση και η προσφυγή σε χιλιάδες καταλόγους δεδομένων, όπου τα ποιοτικά χαρακτηριστικά χάνονται μπροστά στον εγκλισμό τους σε μικρά τιτλοθετημένα, κατά περίπτωση, τιτλοθετημένα σύνορα. Αυτό δημιουργεί ένα διαφορετικό βλέμμα, μια διαφορετική αρχιτεκτονική ματιά και πρόσθετα σε αυτό, που εγώ το θεωρώ αρκετά σοβαρό, παρόλο ότι γιατί είναι μια καθημερινή μας πρακτική πλέον, όλα αυτά μας αρέσουν ή δεν μας αρέσουν. Μια νέα κατηγορία μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει, αφαιρετική και εξαιρετική. Αυτό πιστεύω ότι έχει επίδραση και στην αρχιτεκτονική και αναρωτηθείτε πώς γίνονται οι έρευνες πεδίου. Πώς συντάσσονται τα ερωτηματολόγια, αλλά και οι συζητήσεις, για παράδειγμα, χάρη, με τους κατοίκους μιας περιοχής, μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Ωραία. Η συχνότητα, η αριθμητική καταγραφή των ανθρώπινων αναγκών εμφανίζεται και στα σχεδιαστικά προγράμματα. Οι υποστηρικτές αυτής της άποψης, δηλαδή ποιας άποψης ότι η μεγάλη πληροφορία, έτσι, την οποία μπορούμε να διαχειριστούμε και να διακινήσουμε, ότι ο κόσμος γίνεται πιο δημοκρατικός. Το ότι αν κατέχουμε ή αν έχουμε πρόσβαση σε κάτι, αυτό σημαίνει δημοκρατία. Θυμηθείτε όμως την κουβέντα την χθεσινή, με το ότι κάποιος μπορεί να τραβήξει, έτσι, από την πρίζα, το καλώδιο από την πρίζα. Και όλη αυτή η διαχείριση, η ροή της πληροφορίας να πάυσει. Άρα θέλω να πω ότι και αυτό είναι επίσης σχετικό. Λέω λοιπόν ότι αυτοί οι υποστηρικτές λένε ότι ναι, όντως ο κόσμος είναι πιο δημοκρατικός, πως η γνώση διαχέεται σε όλους, ανακατανέμεται και πως αυτό είναι ότι είναι αισιόδοξο από μόνο του αυτό το πράγμα. Πιστεύω ότι μπορεί να είναι, μπορεί να μην είναι. Είναι ένα ενδεχόμενο. Και για να μην σας κουράσω άλλο, κλείνω με αυτήν εδώ την εικόνα, που είναι μια εικόνα από ένα ίχνος ζωής, σε ένα κεντρικό διαμέρισμα της πόλης της Αθήνας. Είναι το ίχνος που θα λέγαμε της απουσίας κάποιων ανθρώπων. Και ότι αυτό μπορεί κανείς, και όπως μπορεί αυτό κανείς να το εννοήσει.